Σε αυτό εδώ το σημείο μπαίνουν τα θύλαστρα. Από όπου το γάλα ανεβαίνει εδώ στους σωλήνες, αυτομάτως περνάει μέσα από τους σωλήνες και το γάλα από όλα τα ζώα μεταφέρεται στον εξωτερικό χώρο, σε αυτήν εδώ τη δεξαμενή, όπου παγώνει και έρχονται οι άνθρωποι από το εργοστάσιο και το παραλαμβάνουν. Τα ζώα είναι πάντα εδώ μέσα ή τα αφήνετε και ελεύθερα έξω? Βγαίνουν αν είναι οι μέρες καλές, τα βγάζουμε έξω. Αν είναι έτσι ο καιρός χειμώνας, τα αφήνουμε μέσα. Καλά κάνατε που ήρθατε, γιατί χρειάζεται όχι διαφήμιση, ενημέρωση. Η ενημέρωση, όχι διαφήμιση. Να πω έχω ωραίο στάβλο, τι να τον κάνω τον ωραίο στάβλο. Προσπαθούμε να κάνουμε καλό πράγμα. Γάλα υγιεινό για τα παιδιά μας πρώτο, για μας και για όλον τον κόσμο. Πείτε μας πώς περνάει η μέρα σας, τι ώρα ξυπνάτε και τι ακριβώς κάνετε εδώ? Ξυπνούμε στις 6 ώρα, αρχίζουμε έναν καφέ και αμέσως μετά το άλμημα από τις αγελάδες, μετά πλύσιμο, τάισμα τα ζώα ξανά. Το μεσημέρι ξεκουραζόμαστε 2 ώρες περίπου, τώρα το χειμώνα και μετά ξαναρχίζουμε πάλι πλύσιμο, τα άλμημα της αγελάδες, τάισμα ξανά μέχρι τις 10 η ώρα. Αυτά τα ζώα είναι όλη ίσως η ζωή, έτσι? Όλη η ζωή εδώ και 21 χρόνια, 15 Μαρτίου έχουμε 21 χρόνια τις αγελάδες και είμαστε εδώ πέρα, συνέχεια. Και τα αρμέγετε 2 φορές τη μέρα? Ναι, πρωί βράδυ είναι το άρμημα της αγελάδες. Γεννάει ένα μοσχαράκι κάθε 9 μήνες. 9 μήνες κάνει όπως η γυναίκα. Αυτά. Μην προτιμάτε ούτε φάρμα, ούτε νινού. Καλύτερο γάλα από αυτό δεν υπάρχει. Έχουμε τον πάπου που είναι 93 χρονών και τη γιαγιά. Τρώνε ένα πιάτο το πρωί γάλα με ψωμί, ένα πρωί ένα πιάτο γάλα και ένα το βράδυ. Το αρμέμε, έρχεται το αυτοκίνητο του Ροδογάλ με το ψυγείο, το παίρνει, το εμφιαλώνουν στο εργοστάσιο Ροδογάλ και την άλλη μέρα βρίσκεται στο κατάστημα, στα ράφια. Τα ζώα αυτά τι τρώνε? Αυτά τρώνε χόρτο, πράσινο και ξερό. Εκτός που ταΐζουμε, ας πούμε, οι δουλειές μας που ταΐζουμε τα ζώα, οργώνουμε με τα τρακτέρα αυτά εδώ που υπάρχουν, σπέρνουμε σιτάρι, κρυθάρι, βρώμη και αυτές είναι οι τροφές που τρώνε τα ζώα όλο το χρόνο. 2 φορές την ημέρα τρώνε πράσινο χόρτο και ξηρό. Με τον καρπό μέσα είναι ό,τι καλύτερο, το καλαμπόκι, αυτά. Δεν έχει ούτε βιταμίνες, ούτε φάρμακα και χημικά προϊόντα. Τη διατροφή τους είναι φυσική, καλαμπόκι αλεσμένο. Σόγια που έρχεται από πάνω, το καλαμπόκι μπορεί να το αλέθουμε κι εμείς. Καλοκαίρι που έχουμε και δικά μας συντάρια, αλέθουμε και δικά μας συντάρια σε δικό μας ερασιτεχνικό μήλο. Θα αγοράσαμε ένα μικρό μήλο. Καλαμπόκι, σόγια και πίτερα. Που είναι τα, πώς τα λέμε, αυτά του συνταριού. Που κάνουν καλό και στο στομάχι του ζώου. Για τις ευκύλιες και όλα αυτά. Αυτή είναι η διατροφή. Απλή και φυσική. Όπως από τα παλιά τα χρόνια μέχρι σήμερα, αλλά βέβαια η ποσότητα προσωπικά για μας δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γιατί στα παλιά τα χρόνια λέγανε και διάβαζα στα παιδιά μου, όχι, ναι, όκεν το πολλό λέει το ευ, αλλά είναι το ευ το πολλό. Το καλό το βρίσκεις εκεί που είναι το λίγο. Όταν βλέπεις πολύ ψηλά σου άλλα πράγματα. Αυτά ξέρω να λέω εγώ. Το όποιο το γάλα νομίζω είναι το καλύτερο. Γιατί άμα θα ακούεις και έχει, λένε φρέσκο γάλα και έχει πάνω 30 ημερών προθεσμία, νομίζω δεν μας είναι φρέσκο γάλα, απλώς κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Τότε είναι παστεριωμένο, είναι μακράς διαρκείας για μένα. Τι ένα μήνα, τι ένας χρόνο. Για μένα το φρέσκο γάλα είναι πάντα φρέσκο γάλα. Της ημέρας, έστω 2-3 ημέρες το γάλα, τότε εντάξει συμφωνώ να βράσω εγώ γάλα εδώ, διατηρείται 3 ημέρες. Πώς το κάνουμε μετά και διατηρείται ένα μήνα, νομίζω ότι υπάρχουν μέσα χημικά και φάρμακα, τα οποία αυτά όλα είναι κακά προς την οικογένεια, σε όλη την οικογένεια, τα παιδιά. Εγώ νομίζω αυτό. Άμα ακούω ότι είναι φρέσκο γάλα και είναι 30 μέρες το γάλα, δεν νομίζω για μένα είναι φρέσκο. Για το γάλα αυτό που αντέχει 10 και 15 και 20 μέρες, τι έχετε να πείτε? Δεν το βρίσκω γάλα. Το βρίσκω ότι έχει πολλά συντηρητικά, που όταν μιλάμε για συντηρητικά τι είναι. Ξέρουν οι πιο μορφωμένοι. Εγώ ξέρω μόνο μια λέξη. Ότι δεν είναι νοπό γάλα. Αυτό που έχω να πω τις γυναίκες είναι να έχουν εμπιστοσύνη στα κουτάκια του Ροδογάλ, γιατί είναι αυτό το γαλατάκι που βγαίνει αυτή τη στιγμή από τις αγελάδες μας, τις δικές μας και όσων έχει η Ρόδος, παραγωγούς. Τέλος πάντων δεν ξέρω πόσοι είναι και χωριανούς και από αλλού. Είναι ελεγμένο το γάλα και θρεπτικό πάνω απ' όλα.
υγιεινό και θρεπτικό. Τα άλλα κουτάκια που πάνε και ορισμένα, εγώ τα έχω να βάλω με μερικές μοντέρνες μαμάδες, με συγχωρείς, μοντέρνες μαμάδες που ψάχνουν και λένε, δεν ξέρω ονομασίες, διπλάσιο ασβέστιο λέει, διπλάσιο σίδερο, πού το βρήκανε? Πού βγάλαν το σίδερο από το ένα γάλα και το βάλανε στο άλλο? Δεν είναι χαπάκια, διαλυμένα χημικά πράγματα μέσα στο γαλά. Τι ταΐζουν τα παιδιά τους? Τα ταΐζουν δηλαδή βιταμίνες από τα 2 τους χρόνια. Λοιπόν, αυτοί βάζουν τις βιταμίνες μες στο γάλα τους για να μεγαλώσουν τα παιδιά τους σήμερα με βιταμίνες και με φάρμακα στην ουσία. Λοιπόν, δεν αξίζει να λέμε γάλα με διπλάσιο ασβέστιο και με διπλάσιο σίδερο. Είναι παραπληροφόρηση. Είναι δηλαδή παγίδα για τους ανθρώπους, για τις μάνες που δεν ξέρουν και πάνε και ψάχνουν, δεν ξέρω πώς τα λένε, με το διπλάσιο σίδερο. Η μαμά μου 80 χρονών, ο παππούς μου 110, η προγιαγιά μου το ίδιο, 110 και ήταν η προγιαγιά μου. Πίναν αυτά τα γαλατάκια και μάλιστα για παστερίο τον τότε πια. Τι άλλο να πω? Εγώ νομίζω ότι είναι φανερό. Πρωί και βράδυ αρμέγονται οι Αγελάδες. Αρμέγονται. Πολύ καθαριότητα, προσπαθούμε όσο μπορούμε, στάβλος είναι βέβαια, αλλά νομίζω ότι φαίνεται η υπόθεση. Το γάλα πού το παραδίδετε? Το παραδίδουμε στο εργοστάσιο μας, στο Ροδογάλ. Έρχεται καθημερινά και το παίρνει, παραλήπτης από εδώ. 9,5 ώρα πρέπει να είναι εδώ να το πάρει, γιατί το γάλα χαλάει αν δεν έρθει τόσο νωρίς να το πάρει. Το βραδινό το φροντίζουμε μέσα σε δεξαμενή, πώς λέγεται αυτή? Παγολεκάνη. Ναι. Έχουμε ένα πολύ σύγχρονο εργοστάσιο που δίνει το πιο φρέσκο γάλα, το πιο φυσικό γάλα που υπάρχει στη φύση, γιατί είναι δώρο του Θεού το γαλατάκι μας. Βγαίνει από τις Αγελάδες μέσα σε μια μέρα, την επόμενη καταναλώνεται. Δεν παστεριώνεται να μείνει ένα μήνα μέσα στο χαρτοκιβωτιάκι και να, ξέρω εγώ, και να λέμε γάλα. Αυτό δεν είναι γάλα, δεν είναι οπό προϊόν, δεν είναι δώρο της φύσης εκείνο. Εκείνο είναι χημικό πράγμα. Σε αυτήν τη φάρμα βρίσκομαι 15 χρόνια. Και πόσα ζώα έχετε? Σήμερα είναι 75. Πόσο δύσκολη είναι η ζωή σας? Ασχολείστε με ζώα από το πρωί μέχρι το βράδυ? Το βράδυ. Το πρόγραμμά σας? Το πρόγραμμα είναι εδώ μέσα. Δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Η ζωή μας όλη είναι εδώ μέσα, από το πρωί έως το βράδυ. Έχουμε εδώ ακριβώς από πίσω μας μια αγελαδίτσα μικρή που γεννήθηκε σήμερα το πρωί. Συνάγει, πίνει το γάλα της μητέρας του, θα βγει στους 5 μήνες, 6 μήνες, θα μπει στη γραμμή από εκεί, θα τρώει το πιτεράκι του, το χορταράκι του, ώσπου να πάει 15-16 μηνών. Το γάλα το δικό μας είναι φρέσκο και υγιεινό. Την άλλη ημέρα θα το βρουν και στα σούπερ μάρκετ και στα μαγαζιά. Να προτιμούν πάντα το δικό μας, τον τόπιο. Για τα κουτάκια αυτά που αραιώνουν το γάλα και μεγαλώνουν τα μωρά τους, τα παιδιά μέχρι μια ηλικία, για αυτά τα γάλατα? Όχι δα, όχι. Αυτές είναι άματες οι γυναίκες. Αυτές είναι άματες, μη τις λέμε στραβές, ας τις πούμε λίγο πιο μοντέρνα. Που έχουν παροπίδες και λένε τα μοντέρνα γάλατα. Τι άλλο να πούμε, παιδιά? Να ανοίξουν τα μάτια τους καλά, γιατί τα παιδάκια τους θέλουν να μεγαλώσουν με φυσικά γάλατα. Και όχι με βιταμίνες και με χημικά πρόσθετα, πώς να τα πω. Τα είναι. Να ανοίξουν τα μάτια τους, και όλα τα άλλα είναι ασβεστόνερα. Ένα είναι το κακό μας, ότι η δουλειά έχει γίνει δύσκολη. Κάποτε είχαμε ζωή από τα ζώα. Τώρα δυστυχώς δεν υπάρχει ζωή για μας. Βρισκόμαστε στο εργοστάσιο γάλακτος Ροδογάλ. Σε αυτό το σημείο εδώ πέρα γίνεται η πρώτη φάση παραλαβής δηλαδή του γάλακτος. Στην πρώτη φάση τι κάνουμε? Στην πρώτη φάση παραλαμβάνουμε το γάλα. Τα αυτοκίνητα έρχονται φέρνοντας το γάλα από τους παραγωγούς μας ή έρχονται μεμονωμένοι οι ίδιοι φέρνοντας το ίδιο εδώ στο εργοστάσιο. Οπότε το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι ο χημικός έλεγχος, ο έλεγχος από το χημικό μας, όπου βλέπει αν είναι κατάλληλο το γάλα για να το παραλάβουμε. Το γάλα θα ζυγιστεί, θα φιλτραριστεί από τα πρώτα φίλτρα, θα παγώσει και θα πάει στις δεξαμενές που βλέπετε ακριβώς απέναντι,
όπου και θα φυλαχθεί ώσπου να γίνει όλη η παραλαβή του γάλακτος, η οποία αυτή την εποχή είναι γύρω στους 3,5 τόνους την ημέρα. Πού παγώνει το γάλα? Το γάλα παγώνει στο ψυχτήρα που βρίσκεται εκεί πέρα. Είναι στην ουσία ένας θερμικός εναλλάκτης. Από μια μεριά περνάει παγωμένο νερό, από την άλλη το γάλα, οπότε δίνει θερμοκρασία που εμείς θέλουμε στο γάλα. Πόσους βαθμούς? Ένα βαθμό γίνεται, παγώνει το γάλα και γίνεται η αποθήκευση ώσπου να παραλάβουμε όλη την ποσότητα γάλακτος της ημέρας. Βρισκόμαστε στο χώρο επεξεργασίας. Εδώ γίνεται η δεύτερη και πιο σημαντική φάση του εργοστασίου. Το γάλα μας είναι ήδη αποθηκευμένο στα σιλό αποθήκευσης, στα σιλό παραλαβής, όπου και με κλειστό κύκλωμα σε αυτό το σημείο πρέπει να σας πω ότι από τη στιγμή που θα παραλάβουμε το γάλα μέχρι οπουδήποτε οδηγηθεί το γάλα ή πάει στη συσκευασία οπουδήποτε αλλού, το γάλα δεν ξανάρχεται σε επαφή με τον ατμοσφαιρικό αέρα, ούτε καν με χειροκίνητες βάνες. Είναι κλειστό κύκλωμα. Και όλα αυτά για να μην έχουμε επιμολύσεις. Το γάλα μας θα έρθει με τις ειδικές ηλεκτρικές βαλβίδες, θα έρθει στο μπάλαστάιν, όπου κρατάει σταθερά την ροή γάλακτος. Από εκεί θα προθερμανθεί και θα πάει στο μικρούλι μηχάνημα, το οποίο λέγεται κορυφολόγος. Ο κορυφολόγος μας αυτό που κάνει είναι να περιστρέφει το γάλα σε 7.500 στροφές το λεπτό. Με αυτόν τον τρόπο και με τη φυγόκεντρο δύναμη, οποιοδήποτε σώμα έχει διαφορετικό ειδικό βάρος από το γάλα εκτοπίζεται και πετιέται. Δηλαδή στην ουσία, για να καταλάβουν όλοι, είναι ένα φίλτρο 100% δηλαδή καθαρίζει το γάλα από οτιδήποτε σώμα ξένο υπάρχει, υγρό ή στερεό. Το γάλα μας θα οδηγηθεί μετά στον ομογενοποιό, όπου αυτός το πρεσάρει με υψηλή πίεση, με πάρα πολύ υψηλή πίεση, έτσι ώστε να μην μας ανέβει κρέμα γάλακτος πάνω στο γάλα. Δηλαδή σπάει τα λιποσφαιρίδια σε μικρότερα τεμάχια. Μετά πάει στο άλλο μηχάνημα, είναι ένα καινούριο μηχάνημα στα εργοστάσια γάλακτος, λέγεται αποσμητής. Αυτό αφαιρεί τις άσχημες μυρωδιές από το γάλα. Μετά οδηγείται στην παστερίωση, πάντα με ανοξίδωτους σωλήνες. Η παστερίωση που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι το πιο σημαντικό μηχάνημα στο εργοστάσιο γάλακτος. Είναι η καρδιά δηλαδή της επεξεργασίας. Σε αυτή τη φάση εδώ παστεριώνουμε το γάλα μας στους 73 βαθμούς για 15 δευτερόλεπτα. Σε αυτή τη θερμοκρασία σκοτώνονται όλα τα παθογόνα μικρόβια, αλλά αφήνονται αναλύωτα όλα τα ωφέλιμα συστατικά του γάλακτος. Παραπάνω θερμοκρασία ίσως καταστρέψει την ωφελιμότητα και του γάλακτος. Σε αυτή τη φάση εδώ πέρα η παστερίωση είναι στην ουσία ένας θερμικός εναλλάκτης, όπου από τη μια μεριά περνάει νερό από τις θερμοκρασίες που επιθυμούμε και από την άλλη το γάλα, γι' αυτό μεταδίδει τη θερμοκρασία. Η θερμοκρασία κρατιέται σταθερή, όπως αναφέραμε, καταγράφεται από ένα ειδικό μηχάνημα σε χαρτί, όπου και ελέγχεται από τις υπηρεσίες. Αν για οποιοδήποτε λόγο ανέβει ή κατέβει η θερμοκρασία από τα επιθυμητά όρια, τότε αυτόματα η διαδικασία σταματάει, χτυπάει συναγερμός και το κομπιούτερ μας λέει σε ποια φάση έχουμε πρόβλημα. Αλλιώς το γάλα δεν συνεχίζει να περάσει έξω η ροή του. Σταματάει, διακόπτεται, γίνεται κύκλος ώστε να διορθωθεί το πρόβλημα. Αφού παστεριωθεί το γάλα μας, θα παγώσει πάλι στον ένα βαθμό και με τους σωλήνους ανοξίδωτους που βλέπετε θα οδηγηθεί στις ειδικές δεξαμενές παστεριωμένου γάλακτος. Σε αυτό το σημείο και πριν πάμε στην τρίτη φάση του εργοστασίου, που είναι η τυποποίηση και η συσκευασία, ήταν καλά να δούμε το σύστημα χημικού καθαρισμού του εργοστασίου. Το εργοστάσιο πλένεται αυτόματα. Όπου περνάει γάλα εσωτερικά στις σωληνώσεις και στις δεξαμενές, το εργοστάσιο πλένεται αυτόματα. Με ειδικό κομπιούτερ, το οποίο κάνει ακόμα και το διάλειμμα του σαπουνιού με το νερό, γίνεται αυτόματα. Πλένει, ξεπλένει με 3 διαφορετικά απορρυπαντικά και απολύμανση. Βρισκόμαστε στην τρίτη φάση επεξεργασίας του εργοστασίου, που είναι η συσκευασία, η τυποποίηση δηλαδή. Το γάλα μας ήδη βρίσκεται έτοιμο, παστεριωμένο στις δεξαμενές παστεριωμένο, και ο άνθρωπος που χειρίζεται τη μηχανή ανοίγει την ειδική βαλβίδα και το γάλα που θέλει έρχεται στη μηχανή. Η μηχανή τι κάνει? Μας παίρνει το χαρτί, το οποίο είναι σε πλάκες, το κάνει κουτάκι, του κλείνει τον πάτο, περνάει από μια λάμπα ειδική αποστήρωση, αν τυχόν υπάρχει κάποια μορφή επιμόλυνση στο χαρτί, που συνήθως δεν υπάρχει. Πάει στους μαστούς, εμείς τα λέμε μαστούς, είναι τα σημεία που βάζει γάλα μέσα στο χαρτάκι. Παραδίπλα κλείνει την οροφή, βάζει ημερομηνία λήξεως και βγαίνει έξω στην αλυσίδα, που πάει ακριβώς απέναντι που είναι το ψυγείο. Αυτή είναι όλη η διαδικασία. Ξεκινάει πρώτα από το γάλα με λιγότερα λιπαρά, μετά πάει στο πλήρες γάλα και τελευταία πάει στο γάλα με κακάο. Τα λιπαρά που διαχωρίζονται? Διαχωρίζονται στον κορυφολόγο. Ο κορυφολόγος, εκτός από το να διαχωρίζει όλα τα ξένα σώματα και να τα φιλτράρει το γάλα, διαχωρίζει και την κρέμα γάλακτος. Εάν αφαιρέσουμε κρέμα γάλακτος, τότε έχουμε το άπαχο γάλα. Δεν γίνεται καμία άλλη
επεξεργασία όσο αφορά το άπαχο γάλα. Απλώς αφαιρούμε τα λιπαρά του γάλακτος. Δηλαδή συνοπτικά η παραλαβή γάλακτος γίνεται ως εξής. Η παραγωγή περιμένουμε να αμέξουν το γάλα από τα ζώα τους. Θα το παραλάβουμε την ίδια ημέρα, γιατί όπως καταλαβαίνετε και το μακρινότερο σημείο στη Ρόδο δεν ξεπερνά τη μία ώρα. Θα το παραλάβουμε. Η επεξεργασία εδώ δεν διαρκεί πάνω από 5-6 ώρες. Το γάλα θα συσκευαστεί και την άλλη μέρα πρωί-πρωί θα είναι στα ράφια του σούπερ μάρκετ. Οι οδηγοί μας από εδώ ξεκινάνε 4 η ώρα και διανέμουν το γάλα σε όλα τα μαγαζιά.